Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο μίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμις Ώρα. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο που μέσα από τις τρεις θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνων ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες, δυνάστες των ανθρώπων, κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό, ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν, όπου είναι τα πάντα, διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι η ίδια, η πανίερη μοναδική, θείη δημιουργή Α. Παράγγειλε τώρα στα τηλέφωνα 216-898-10 και 690-9969-698 ή ηλεκτρονικά στο www.κοσμοθέαση.com. Αγαπητοί τηλεθεατές και ακροατές του Radio Web TV Κολοσσός στην εκπομπή Ελληνάνθρωποι, καλησπέρα σας. Όπως πάντα, ο Νίκος Αργυρού από τη Συχνότητα του Αιγαίου, όπου στην εκπομπή μας συζητάμε με συνέλληνες μας, συμπολίτες μας από όλη την Ελλάδα για θέματα που αφορούν την κοινωνία μας και αυτά που περνάμε το τελευταίο καιρό βάσει αυτού του καθεστώτος. Σήμερα έχω καλεσμένη μου στο στούντιο την κυρία Σεβαστή Μουσιού ξανά, με την οποία θα συζητήσουμε ένα καυτό θέμα που αφορά την υγεία μας. Κυρία Μουσιού, καλωσορίσατε στο στούντιό μας. Καλησπέρα κύριε Αργυρού, καλησπέρα στους τηλεθεατές, τιμή μου που με ξανακαλέσατε. Είναι πάντα τιμή μας να είμαστε μαζί εδώ και να συζητάμε τα θέματα που αφορούν όλους μας, έτσι ώστε οι πολίτες μας να παίρνουν άμεσα τις πληροφορίες. Κυρία Μουσιού, προηγουμένως μίλησα ότι θα μιλήσουμε για την υγεία. Θα ήθελα να μας πείτε πιο ολοκληρωμένα τι θα πούμε σήμερα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη διατροφή και κατά πόσον επηρεάζει την υγεία μας. Έχω αναφερθεί σε προηγούμενες εκπομπές για την αλλίωση που έχει υποστεί το περιβάλλον και για τις επιπτώσεις που έχει σε όλο τον πλανήτη σήμερα. Σήμερα όμως θα μιλήσω για τον τομέα της διατροφής και για το πώς επηρεάζεται η υγεία μέσω αυτής. Πολύ ωραία, κυρία Μουσιού. Η πρώτη ερώτηση που θα μπορούσα να ρωτήσω αυτή τη στιγμή εδώ είναι: ποια είναι η ποιότητα της διατροφής μας αυτή τη στιγμή, εννοώ σήμερα? Κύριε Αργυρού, δεν υπάρχει πιο σημαντικός τομέας από την υγεία του ανθρώπου, όπου όσο επί το πλείστον, βασικός παράγοντας είναι αυτά που καταναλώνει ο άνθρωπος. Στην ουσία, από φάρμακα, από νερό, από τρόφιμα τα οποία είναι γεωργικά, κρέας, υποκατάστατα τροφής, βιομηχανικά προϊόντα. Δυστυχώς σήμερα δεν υπάρχουν κατάλληλα προϊόντα γενικώς για τη διατροφή μας, με αποτέλεσμα να επιβαρύνεται η υγεία όλων των οργανισμών. Τα φάρμακα είναι αναγκαία επειδή υπάρχει αλλίωση γενικά με τα προϊόντα και αυτά επιφέρουν αρρώστιες και καταφεύγουμε αναγκαστικά σε αυτά, όπως και την κατανάλωση των τροφών, διότι δεν έχουμε άλλη λύση, γιατί δεν είναι όπως θα έπρεπε να είναι. Κυρία Μουσιού, πριν προχωρήσουμε, επειδή αναφερθήκατε στα φάρμακα, ποιοι έχουν την ευθύνη και τον έλεγχο φαρμάκων? Ας αρχίσουμε λοιπόν με τη χρήση των φαρμάκων. Κάθε φάρμακο, πέρα από της θεραπείας, κύριε Αργυρού, έχει και αρκετές παρενέργειες. Και αυτό οφείλεται στην κακή κατασκευή φυσικά και στις χημικές ουσίες που περιέχουν και δεν είναι κατάλληλες για τον οργανισμό. Το ΟΕΟΦ έχει και τον έλεγχο και την ευθύνη των φαρμάκων για τα εντός και εκτός των βιομηχανιών. Κατά καιρούς ακούμε ότι κάποια φάρμακα κρίνονται κατάλληλα και τα αποσύρουν. Γνωρίζω βέβαια ότι η χρήση των φαρμάκων είναι αναπόφευκτη. Με θλίψη μου δυστυχώς αναγνωρίζω ότι είναι αναγκαία τα φάρμακα, διότι υπάρχουν πολλές αρρώστιες που χρήζουν θεραπεία. Το θέμα είναι γιατί να υπάρχουν αρρώστιες και να καταφεύγουμε στη φαρμακευτική αγωγή. Η ρίζα είναι το περιβάλλον το οποίο έχει υποστεί πολλές αλλοιώσεις σε όλους τους τομείς
Και αυτό οφείλονται οι φαρμακοβιομηχανίες που συμμετέχουν επιπλέον με το να φτιάχνουν κατά καιρούς σχεδιασμένες αρρώστιες προκειμένου να αυξήσουν τα κέρδη τους. Μας στέλνουν άρρωστους, κύριε Αργύρου, με σκοπό πλουτίζουν σε βάρος μας και παίζουν με τη ζωή μας. Κυρία Μουσκιού, ακούω με προσοχή αυτά που λέτε και θα ήθελα να μας δώσετε αυτή τη στιγμή σχετικά με τα κατάλληλα φάρμακα κάποιο γεγονός. Επειδή, κύριε Αργυρού, στο φορέα μας ποτέ δεν μιλάμε με λόγια, αλλά βρίσκουμε και τα γεγονότα που αποδεικνύουμε αυτό που λέμε, θα σας δώσω ένα γεγονός. Ένα γεγονός, είναι πάρα πολλά, αλλά ένα που γράφει η Καθημερινή στις 1 Δεκάτου του 2019, που λέει «Ανακαλούνται, προσέξτε, ανακαλούνται διότι ήταν στην αγορά και λέει τώρα ανακαλούνται όλα τα φάρμακα για το στομάχι με ρανιτιδίνη που λέει στο πλαίσιο της παρακολούθησης των εξελίξεων σχετικά με την ανίχνευση της ουσίας νιδιμιά σε φαρμακευτικά προϊόντα με ρανιτιδίνη, το ΕΟΦ ανακοίνωσε την ανάκληση όλων των παρτίδων των φαρμακευτικών προϊόντων που περιέχουν την δραστική ουσία αυτή. Και είναι γύρω στα 200 είδη, κύριε Αργυρού. Από αυτά, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός ΜΕΜΑ και ο Αμερικάνικος Οργανισμός Φαρμάκων ΦΙΔΙΑΛΦΑ ξεκίνησαν την επανεξέταση των φαρμάκων που περιέχουν ρανιδιτίνη αφού σχετικές δοκιμασίες έδειξαν ότι ορισμένα από αυτά τα προϊόντα περιείχαν μια πρόσμιξη που ονομάζεται είναι και μεγάλη λέξη, νιτροζοδιμεθυλαμίνη. Δηλαδή, νιδιμιάλφα, η οποία ταξινομείται ως πιθανή καρκινογόνος ουσία στον άνθρωπο, ουσία που μπορεί να προκαλέσει καρκίνο, βάση μελετών σε ζώα. Τα φάρμακα που περιέχουν λοιπόν αυτό το υλικό χρησιμοποιούνται ευρέως για να μειώσουν την παραγωγή του γαστρικού οξέως σε ασθενείς με καταστάσεις όπως άσθμα, καύσους στο στομάχι και έλκη του στομάχου. Αυτό είναι ένα παράδειγμα, κύριε Αργυρό, από τις χιλιάδες, για να καταλάβουν οι τηλεθεατές ότι δεν μπορεί να μας προστατεύσει κανείς όταν υπεύθυνοι είναι ανεύθυνοι. Προτείνω λοιπόν στους καταναλωτές να ενημερωθούν και να αποφεύγουν όσον μπορούν την κατανάλωση φαρμάκων. Εννοείται ότι οι ακροατές μας και οι τηλεθεατές μας που βλέπουν αυτή την εκπομπή και την ακούνε έχουν την ελεύθερη βούληση να συμμετέχουν και να μας γράψουν και οι ίδιοι σχόλια στην εκπομπή. Θα ήθελα να προχωρήσουμε σε ένα πιο συγκεκριμένο θέμα τώρα, επειδή σαν αναφερθήκαμε και για προϊόντα. Ποιοι ελέγχουν τα φυσικά προϊόντα στις μέρες μας? Το αρμόδιο τμήμα, κύριε Αργυρού, είναι το ΕΦΕΤ, που έχει την ευθύνη και τον έλεγχο. Πάμε τώρα στα φυσικά προϊόντα, γεωργικά, κρέας, γαλακτοκομικά. Δυστυχώς σήμερα δεν γίνεται η παραγωγή φυσικών προϊόντων χωρίς βοήθεια. Διότι τα φυτά δεν αναπτύσσονται, προσβάλλονται από αρρώστιες ή από κατάλληλες καιρικές συνθήκες ή από διάφορα έντομα. Ο τρόπος για την αντιμετώπιση δεν είναι κατάλληλος και καταφεύγουν σε λύσεις βλαβερές για τον ζωντανό οργανισμό, αν είναι μεγάλη ανάγκη. Οργανισμός με το που χρησιμοποιούν ψεκασμούς για όλα αυτά, με κίνδυνο στον καταναλωτή. Επίσης, η χρήση μεταλλαγμένων σπόρων. Εκτός από τα εγχώρια προϊόντα, πολλά εισαγόμενα προϊόντα έχουν βρεθεί ακατάλληλα. Αφού ο Άνι, για τα γεωργικά προϊόντα, τα φυτοφάρμακα είναι ένας από τους παράγοντες που συντέλεσαν στην αύξηση της γεωργικής παραγωγής τα τελευταία χρόνια. Αποτελούν όμως ταυτόχρονος και ο εφιάλτης παραγωγών και καταναλωτών. Αφού ο μη έλεγχος των φυτοφαρμάκων
έχει άμεση επίπτωση στην υγεία μας. Αλλά και στις εξαγωγές, οι ελλιπείς ελέγχοι φυτοφαρμάκων που χρησιμοποιούν οι αγρότες, χρήση επικίνδυνων ουσιών στην αμπελία, η ανίχνευση τοξικών επιδράσεων στο ύπαρ, καλλιεργητών, ο υψηλός βαθμός μόλυσης των ποταμών και των λιμνών λόγω των λιπασμάτων, είναι μερικά μόνο από τα στοιχεία του προβλήματος. Οι προσπάθειες πάντως για τον έλεγχο των φυτοφαρμάκων συνεχίζονται, καθώς όλοι λίγο πολύ παραδέχονται όπως είναι αναπόφευκτη η χρήση τους. Και είναι μία λογική κι αυτή. Με το να χρησιμοποιούν σεκασμούς για όλα αυτά, με κίνδυνο του καταναλωτή. Επίσης, η χρήση μεταλλαγμένων σπόρων, εκτός από τα εγχώρια προϊόντα, πολλά εισαγόμενα τρόφιμα, έχουν βρεθεί ακατάλληλα, αφού ο ανυποψίαστος καταναλωτής έχει ήδη καταναλώσει, κύριε Αργυρού. Κυρία Μοσχίου, θα σταθούμε εδώ λίγο πάλι να μας δώσετε ένα περιστατικό για τα γεγονότα που αναφέρετε. Έχω επίσης ένα περιστατικό, σημαντικό πλήγμα σε κύκλωμα παραγωγής και διάθεσης επικίνδυνων για την υγεία τροφίμων, το οποίο διέθετε προϊόντα σε πάνω από 50 νοσοκομεία, στρατόπεδα, σοφρονιστήρια, δομές φιλοξενίας ανηλίκων, δημοτικές επιχειρήσεις, δομές φιλοξενίας, προσφύγων, μη κυβερνητικών οργανώσεων κτλ. Κατάφεραν οι υπάλληλοι της επιχειρησιακής ευθύνης του Σώματος Δίωξης Οικονομικός Εγκλήματος ΔΟΕ να το εντοπίσει. Χόντρο εμπορική επίσης επιχείρηση με 7 τόνους ακατάλληλα κρέατα εντόπισε σε έρευνά του εις ΔΟΕ στον Πειραιά. Κύριε Αργυρού, τα κατάφεραν, ναι, αφού όμως είχαν δηλητηριαστεί οι περισσότεροι. Δεν υπάρχει αμεσότητα, λοιπόν, από τους ελέγχους. Φυσικά, θα πρέπει οι αρμόδιοι να πάρουν θέση σε όλα αυτά και να δώσουν κάποιες απαντήσεις τουλάχιστον, κάτι που δεν ακούγεται, θα μπορώ να πω εγώ από τη θέση μου ως παρουσιαστής. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα, κυρία Μοσχίου, να προχωρήσουμε στο επόμενο ερώτημα που αφορά και το νερό. Κατά πόσο κατάλληλο βρίσκεται? Το σημαντικό στοιχείο, κύριε Αργυρού, το νερό. Είναι τα πιο απαραίτητα για τον οργανισμό μας. Όπως ξέρουμε ότι το σώμα μας είναι περισσότερο από νερό. Έχει υποστεί, δυστυχώς, αλλίωση σε σύγκριση με την αρχική του μορφή. Καταφεύγουμε λοιπόν σε πρόχειρες λύσεις, προκειμένου να πίνουμε νερό. Πίνουμε υποκατάστατα, μέσω φίλτρο. Και οι λόγοι είναι της μόλυσης του νερού είναι πάρα πολύ. Μια σημαντική είναι ότι τα δίκτυα της ίδρευσης και χαλασμένες σωλήνες και από διαρροές και από απόβλητα που πέφτουν μέσα στις σελήνες ποτάμια και σε πηγές. Με αποτέλεσμα, κύριε Αργυρού, να έρχονται στο ποτήρι μας. Ένα παράδειγμα, θέλω να πω, είναι ότι η ΑΕ είναι υπεύθυνη και απλά ενημερωτικά για τον παγκόσμιο πληθυσμό. Συμβαίνουν 4 δις κρούσματα διάρκεια στον χρόνο, 2,5 εκατομμύρια θανάτη, κυρίως σε παιδιά, και το 15% της παιδικής νησιμότητας. Μετά από αυτά, βλέπετε ότι δεν υπάρχει μέρημνα από την πολιτεία και ούτε από τους αρμόδιους που έχουν αναλάβει την ευθύνη σε ένα τόσο σοβαρό θέμα που είναι η υγεία του ανθρώπου. Επίσης, δεν βλέπω ούτε από τους πολίτες να έχουν την ανάλογη συμπεριφορά και να ενεργούν και να διαμαρτύρονται. Υπομένουν και αφήνουν την υγεία τους και των παιδιών τους στα χέρια ακατάλληλων. Όπως και να πούμε, η ρίζα όλων αυτών γίνεται από τη μόλυνση της φύσης σε όλους τους τομείς που αλλοιώνει την ποιότητα ζωής σε όλο τον πλανήτη. Διότι δεν μεριμνούν για τις συνέπειες προκειμένου να καλυτερεύσουν ως προς την πρόοδο και την τεχνολογία, δεν δίνουν σημασία για την υγεία. Ακούστε λοιπόν τις λύσεις που δίνει με το πρόγραμμα της Νέας Πολιτείας η Ελλήνων Συνέλευσης. Ξεκινάμε από το... Ναι. Θέλετε να προχωρήσετε ουσιαστικά στις λύσεις που δίνει η Ελλήνων Συνέλευσης και θα ήθελα εδώ να μας ενημερώσετε επακριβώς
για το πώς διαχειρίζεται η Ελλήνοσυνέλευσης αυτό το κομμάτι, ιδιαίτερα της υγείας. Θα αναφερθώ, κύριε Αργυρού, σε μερικά πράγματα, σε μερικούς τομείς. Θα ξεκινήσω από τα φάρμακα και θα σας διαβάσω. Είναι προγραμματισμένο να γίνει ένα κεντρικό εργοστάσιο που θα φέρει την ευθύνη έναντι της πολιτείας με απεριόριστη δυναμική δημιουργίας και των άλλων περιφερειακών εργοστασίων, τα οποία θα κατασκευάζουν φάρμακα με καλύτερα αποτελέσματα για τους ασθενείς. Τα φάρμακα αυτά, εκτός από φυσικής προέλευσης, που είναι το ιδανικότερο, θα είναι μίξη φυσικής και τεχνικής φαρμακολογίας με τις λιγότερες ανενδείξεις. Και πάμε στα γεωργικά. Θα γίνει έλεγχος της τροφικής αλυσίδας και θα απαγορευτούν όλοι οι GMO, γενετικά τροποποιημένων σπόροι και παράγωγα. Η λίπανση θα γίνεται μόνο με βιολογικά λιπάσματα και εδαφοβελτιωτικά που θα παράγονται στην ελληνική επικράτεια. Θα υπάρχει αυστηρή εποπτεία για την τήρηση αυτών των προδιαγραφών. Αυτό το περιβάλλον ο άνθρωπος θα τρέφεται μόνο με αυθεντικούς καρπούς της γης που θα δοθεί για αυτόν και όχι μεταλλαγμένα, τροποποιημένα, κακοποιημένα με χημικές διαδικασίες τρόφιμα και παράγωγα τροφίμων. Σε σχέση με το νερό, ο καθαρισμός όλων των υδάτων θα γίνει από τη βοληθία μας από συχνότητες αποστατικές που με αυτές τώρα δηλητηριάζουν το νερό. Το νερό θα πάρει πάλι την μορφή της κροϊστάλωσης, τις θείες ιδιότητες, τις ενέργειες και τα εκνοστοιχεία που νομοτηλιακά μεταφέρει και έτσι μόνο προορίζεται για τον άνθρωπο. Η παροχή στους πολίτες ασφαλούς νερό αποτελεί ίσως τη σημαντικότερη υποχρέωση της πολιτείας, αλλά και τη μεγαλύτερη υποχρέωση διεθνούς κοινότητας προς τις φτωχότερες περιοχές του πλανήτη. Φτάνουμε ουσιαστικά στο τέρμα αυτής της συνάντησης για σήμερα, που αναπτύξαμε ένα θέμα το οποίο είναι γι' αυτό νευραλγικό, αφορά άμεσα την υγεία μας και τη διατροφή μας, και όλες οι πληροφορίες που έχετε δώσει στο σταθμό μας είναι πραγματικά πολύ σημαντικές. Εύχομαι οι συμπολίτες μας να έχουν το χρόνο και να δουν αυτή την εκπομπή. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα τώρα να σας δώσω άλλη μια φορά το μικρόφωνο για να μπορέσετε να δώσετε το μήνυμά σας ως υποψήφια βουλευτής προς τους ακροατές μας, τους πολίτες, ώστε να μπορέσουν και αυτοί να ενεργοποιηθούν. Καλό όλους τους Έλληνες πολίτες να σταματήσουν να επιτρέπουν στο κάθε καθεστώς που παίζει με την υγεία τους και την υγεία των παιδιών τους, να γίνουν ενεργοί πολίτες και να πάρουν τον έλεγχο της ζωής τους σε όλους τους τομείς. Τους προσκαλώ για το καλό όλο μας να έρθουν να ενωθούν μαζί μας με την Ελλήνοσυνέλευση και να έχουμε την αρμόζουσα συμπεριφορά που μας αξίζει και να σταματήσουν όλα τα δεινά που μας επιβάλλουν. Σας μιλώ ως πολίτης που έχει τις ίδιες ανάγκες. Μπορώ να απαντήσω σε όλα τα ερωτήματά σας. Θα με βρείτε στην ΕΣΥ Ροδίων, έναντι Πάρκου Ροδίνη, ή στο τηλέφωνο 64-72-84-822, στο Gmail sebia1@gmail.com ή στο Facebook Σεβαστή Μοσκιού. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο στούντιο μας, κυρία Μοσκιού. Μέχρι την επόμενη φορά, δίκαια συνέχεια. Αγαπητοί ακροατές και τηλεθεατές του Radio Web TV Κολοσσός, άλλη μια εκπομπή με τίτλο «Ελληνάνθρωποι, φτάνει στο τέρμα της». Σήμερα ήταν καλεσμένη στο στούντιό μου η υποψήφια βουλευτής με την Ελλήνοσυνέλευση, κυρία Σεβαστή Μοσκιού, από τον νομό Δωδεκανήσου, από το υπέροχο νησί της Ρόδου, με την οποία συζητήσαμε σίγουρα καυτά θέματα που αφορούν την διατροφή μας και άμεσα την υγεία μας. Όσοι έχετε ακούσει την εκπομπή, είμαι σίγουρος ότι έχετε βιωματικές εμπειρίες που θα μπορούσατε να γράψετε και σε σχόλια, και σας καλώ και εγώ στην ενεργοποίησή σας. Δίκαια συνέχεια και από μένα. Καλό σας βράδυ.
μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος. Οι ολότητες, ισοπολιτεία, ισοδυναμία, ελευθερία. Τώρα έχεις στα χέρια σου μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος που ο δημιουργός του με σοφία και απόλυτη ακρίβεια στην αποδεικτική του στοιχειοθέτηση απευθύνει με μεγαλοπρέπεια προς κάθε άνθρωπο που θέλει να αναδειχθεί σε πραγματικό πολίτη, μαθαίνοντας και αναγνωρίζοντας τι σημαίνει και πώς δομείται η πολιτεία των πολιτών με τις υπεριδιότητες και αρχές της ισοπολιτείας, της ισοδυναμίας, της ελευθερίας και της αρετής. Οι ολότητες. Ισοπολιτεία, ισοδυναμία. Όλος ο πλανήτης μιλάει για ελευθερία, αλλά κανένας δεν μας είπε ποτέ την αλήθεια και την έννοια της πραγματικής ελευθερίας. Ήρθε η ώρα, σε αυτό το ελάνιο έπος, όλοι οι άνθρωποι να κατανοήσουν πλήρως την ελευθερία τους. Παράγγειλε τώρα 216-898-10 και 690-99-69-698 ή ηλεκτρονικά στο www.κοσμοθέαση.com.